Ένα χρονικό πάθους, προδοσίας και σκοτεινής μοίρας. Μια ζωή που έμοιαζε ιδανική. Ο Αχιλλέας Τέντας, ένας άνθρωπος εργατικός και δραστήριος, είχε χτίσει με κόπο και υδρότα μια αξιοζήλευτη ζωή στον Βόλο. Εμπόρος δερμάτων, με καλή οικονομική επιφάνεια, φημιζόταν όχι μόνο για την επαγγελματική του συνέπεια, αλλά και για την ευγένεια και το χαμόγελό του. Στον κύκλο των φίλων, των συγγενών και των συνεργατών του ήταν ιδιαίτερα αγαπητός, ένας άνθρωπος που έδειχνε ότι μπορούσες να τον εμπιστευτείς. Η ζωή του πήρε νέα τροπή όταν γνώρισε τη Μαρία, μια κοπέλα μόλις 16 ετών, με έντονη ομορφιά και παρουσία που τράβαγε βλέμματα. Η ηλικιακή τους διαφορά ήταν σημαντική, όμως η οικονομική ασφάλεια που μπορούσε να της προσφέρει ο Αχιλλέας στάθηκε αρκετή για να παραμερίσει τους δισταγμούς. Ο γάμος τους σφράγισε μια κοινή πορεία γεμάτη υποσχέσεις για ένα ξέγνια στο μέλλον. Ο ερχομός δύο παιδιών ολοκλήρωσε την εικόνα μιας οικογενειακής ευτυχίας. Το σπίτι τους φάνταζε ήσυχο, γεμάτο θαλπορή, χωρίς τίποτα που να προμηνύει ότι τα θεμέλια του θα γκρεμίζονταν βία και μοιραία. Η μοιραία γνωριμία. Τα χρόνια πέρασαν και η Μαρία, στα 40 της πια, ήρθε αντιμέτωπη με μια γνωριμία που έμελε να αλλάξει τη ζωή της και να καταστρέψει ολόκληρη την οικογένειά της. Στη ζωή της μπήκε ο Νίκος Κοτούλας, ένας νεαρός αγρότης 30 ετών, γεμάτος ζωντάνια και ενέργεια. Στην αρχή η σχέση τους ξεκίνησε με μυστικότητα, όμως σύντομα το πάθος ξεπέρασε κάθε όριο. Για 2 ολόκληρα χρόνια η Μαρία έφερνε τον εραστή της μέσα στο σπίτι που μοιραζόταν με τον άντρα της. Για να εξασφαλίσει ότι δεν θα τους έπιανε, συνήθιζε να ρίχνει υπνοτικά στο φαγητό και το ποτό του Αχιλλέα ή ακόμη και να τον ψεκάζει με αναισθητικό σπρέι. Ο άντρας της κοιμόταν βυθισμένος και εκείνη παραδεινόταν στην αγκαλιά του παράνομου συντρόφου της, λίγα μόλις μέτρα μακριά από την κρεβατοκάμαρα όπου βρισκόταν ο οικογενειάρχης σύζυγος. Το μυστικό τους όμως δεν μπορούσε να παραμείνει για πάντα κρυφό. Ένα βράδυ, ο Αχιλλέας ξύπνησε ξαφνικά και βρέθηκε αντιμέτωπος με τον νεαρό Κοτούλα μέσα στο σαλόνι του σπιτιού του, μάλιστα με τα εσώρουχα. Η οργή του ήταν αδιανόητη. Ακολούθησε ένας έντονος καυγάς με τη Μαρία, κατά τον οποίο την απείλησε ότι θα ζητήσει διαζύγιο αν δεν βάλει τέλος στην ντροπιαστική αυτή κατάσταση. Παρά την απειλή, εκείνη δεν πτωήθηκε. Το πάθος με τον Κοτούλα ήταν δυνατότερο από τη λογική και η παράνομη σχέση συνεχίστηκε, με ακόμη μεγαλύτερο ρίσκο. Η εξαφάνιση που πάγωσε τον Βόλο. 2001, η Μαρία εμφανίστηκε ανήσυχη στο αστυνομικό τμήμα Αλμυρού. Δήλωσε πως ο άντρας της είχε φύγει από το σπίτι το προηγούμενο βράδυ, έπειτα από έναν καυγά, οδηγώντας το αυτοκίνητό του και δεν είχε επιστρέψει. Λίγο αργότερα, το λευκό BMW του Αχιλλέα βρέθηκε στο λιμάνι του Βόλου, εγκαταλελειμμένο. Το τσαντάκι του βρισκόταν στο εσωτερικό, γεγονός που κίνησε υποψίες. Αν σκόπευε να φύγει με πλοίο, γιατί να αφήσει τα προσωπικά του αντικείμενα, αναρωτήθηκαν οι αστυνομικοί. Το σενάριο της εθελούσιας εξαφάνισης καταρρίφθηκε όταν φίλος του θύματος κατέθεσε ότι είχαν πιει μαζί τσίπουρα το μεσημέρι της ίδιας ημέρας και είχαν κανονίσει να βγουν το βράδυ με τις γυναίκες τους. «Έδειχνε και φάτος, δεν υπήρχε τίποτα περίεργο στη διάθεσή του», είπε. «Οι μέρες έγιναν εβδομάδες και οι εβδομάδες μήνες. Κανένα ίχνος του Αχιλλέα δεν βρέθηκε. Ολόκληρη η περιοχή ζούσε στο ρυθμό μιας ανεξιχνίαστης εξαφάνισης. 4 μήνες αργότερα, η υπόθεση έμελε να πάρει νέα τροπή χάρη στην εκπομπή «Φως στο τούνελ». Τα παιδιά του Τέντα πίεσαν τη μητέρα τους να απευθυνθούν στη δημοσιογράφο Αγγελική Νικολούλη. Η Μαρία αρχικά αντιστεκόταν πεισματικά, όμως τελικά δέχτηκε. Εμφανίστηκε μπροστά στις κάμερες ως η χαροκαμένη σύζυγος, μιλώντας με δάκρυα για τον εξαφανισμένο άντρα της. Όμως η έμπειρη ματιά της Νικολούλη εντόπισε αμέσως την υποκρισία. Οι αντιδράσεις της Μαρίας έμοιαζαν περισσότερο με θεατρικό ρόλο παρά με αυθόρμητη οδύνη. Κατά τη διάρκεια της εκπομπής, μαρτυρίες κατοίκων άρχισαν να φέρνουν στο φως κομμάτια της αλήθειας. Κάποιοι ανέφεραν πως είχαν δει τον Κοτούλα στο σπίτι της Μαρίας τη μοιραία νύχτα. Άλλοι μίλησαν για το ξαφνικό μπάζωμα ενός παλιού πηγαδιού σε χωράφι που ανήκε στον πατέρα του νεαρού. Οι αποκαλύψεις οδήγησαν σε ραγδαίες εξελίξεις. Το παράνομο ζευγάρι, πανικόβλητο από την έκθεση, συναντήθηκε νύχτα χωρίς να λάβει προφυλάξεις. Δεν γνώριζαν ότι η ασφάλεια Βόλου παρακολουθούσε στενά τις κινήσεις τους. Ήταν 16 Απριλίου 2002 όταν η αλήθεια βγήκε στο φως. Ο Αχιλλέας Τέντας δεν ήταν αγνοούμενος, ήταν δολοφονημένος. Η σύλληψη και η φρικιαστική ομολογία. Το ζευγάρι συνελήφθη και οδηγήθηκε στην ασφάλεια. Αρχικά αρνήθηκαν κάθε κατηγορία, αλλά σύντομα άρχισαν να αλληλοκατηγορούνται. Οι αστυνομικοί μεθοδικά απέσπασαν την ομολογία τους. Με εξκαφείς οι αρχές έψαξαν τον μπαζωμένο πηγάδι στο κτήμα της οικογένειας Κοτούλα. Εκεί βρέθηκε το σώμα του Αχιλλέα, τυλιγμένο σε σεντόνι.
Ο ιατροδικαστής διαπίστωσε ότι είχε ξυλοκοπηθεί άγρια και στη συνέχεια στραγγαλίστηκε με σειρματόσχηνο. Η αναπαράσταση του εγκλήματος αποκάλυψε τη φρίκη. Ο Αχιλλέας, επιστρέφοντας μεθυσμένος από τσίπουρα, κοιμήθηκε χωρίς να αντιληφθεί τίποτα. Η Μαρία άφησε ανοιχτό το παράθυρο και ο Κοτούλας μπήκε. Το αναισθητικό σπρέι δεν λειτουργήσε όπως περίμεναν. Το θύμα ξύπνησε, προσπάθησε να αντιδράσει και τότε δέχτηκε αλλεπάλληλες γροθιές πριν ο εραστής τον στραγγαλίσει. Η πεθερά της Μαρίας που βρισκόταν στο σπίτι είχε ήδη ναρκωθεί για να μην δει ή ακούσει τίποτα. Το σώμα μεταφέρθηκε νύχτα με το αυτοκίνητο του θύματος και πετάχτηκε στο πηγάδι, το οποίο μπαζώθηκε και σφραγίστηκε με τσιμέντο. Οι δύο εραστές ήταν βέβαιοι ότι είχαν καταφέρει το τέλειο έγκλημα. Η δίκη και η καταδίκη. Το 2003 οι δύο κατηγορούμενοι κάθισαν στο εδόλιο του μεικτού ορκωτού εφετείου Λάρισσας. Απέφυγαν να αντικρίσουν ο ένας τον άλλον. Η κατάθεση της κόρης τους, Χρυσούλας, συγκλώνησε. Αναφερόταν στη μητέρα της μόνο ως κατηγορουμένη και περιέγραφε το σχέδιο δολοφονίας με κάθε λεπτομέρεια. 10 μέρες πριν τον φόνο, ο πατέρας μου είχε βρει τα παπούτσια του εραστή της μέσα στην κρεβατοκάμαρά του, είπε. Το δικαστήριο τους καταδίκασε σε ισόβια κάθυρξη τον Κοτούλα για ανθρωποκτονία από πρόθεση και τη Μαρία για συναυτουργία. Το εφετείο και η φυλακή. Το 2005 η απόφαση επικυρώθηκε. Ο Κοτούλας επιχείρησε να ρίξει την ευθύνη στη Μαρία, όμως δεν έγινε δεκτό. Εκείνη οδηγήθηκε στις φυλακές Κορυδαλού και κατόπιν στον Ελαιώνα Θηβών, όπου εργάστηκε ως νοσοκόμα. Η καθημερινότητά της άλλαξε απότομα, από την πολυτέλεια του σπιτιού της στη σκληρή ζωή της φυλακής. Η αίτηση ανέρεσης και η αποφυλάκηση. Ο δικηγόρος της, Νίκος Παπαπέτρου, κατέθεσε αίτηση ανέρεσης στον Άριο Πάγο. Το ανώτατο δικαστήριο έκανε δεκτό ότι η συμμετοχή της γυναίκας έπρεπε να επανεξεταστεί. Έτσι, το 2010 το εφετείο με νέα σύνθεση μετέτρεψε την κατηγορία σε απλή συνέργεια και της επέβαλε ποινή 21 ετών κάθυρξης. Επειδή είχε ήδη εκτίσει 9 χρόνια, τα 5 της ποινής της, αποφυλακίστηκε το 2011. Ο Κοτούλας έμεινε στη φυλακή μέχρι το 2019, οπότε και αποφυλακίστηκε. Το παιχνίδι της μοίρας. Η μοίρα όμως είχε τον δικό της τρόπο να δώσει τέλος. Στις 20 Οκτωβρίου 2020, ο 48χρονος πλέον Νίκος Κοτούλας προσπάθησε να περάσει το δρόμο μπροστά από τη Χαλιβουργία Ελλάδος στον Βόλο. Ένα αυτοκίνητο που οδηγούσε νεαρός τον παρέσυρε θανάσιμα. Το τέλος του ήταν ακαριαίο. Λίγο αργότερα, τα τοπικά μέσα αποκάλυψαν ποιος ήταν ο νεκρός. Ο άντρας που πριν από σχεδόν 20 χρόνια είχε στραγγαλίσει με σειρματόσχηνο τον Αχιλλέα Τέντα. Η είδηση συγκλώνησε ξανά την κοινωνία του Βόλου. Ένα πάθος που ξεκίνησε ως μυστικό έφερε τραγικό τέλος σε 3 ζωές και σφράγισε για πάντα την ιστορία μιας οικογένειας.